game, nothing more. No? Tonight was stress on PAOK. We play correct. We must concentrate. But to see how is the game. The first game PAOK scored some big shots. Today they lose. And somehow we win this battle tonight. Now again we go to Athens and we do pressure on us, and for sure I expect same game, tough. PAOK is very good team, we have all weapon, good coach. Really they are smart and they don't fix to us. Not what to do, we must concentrate one more time. Καλησπέρα και από μένα. Τι μπορούμε να πούμε για αυτό το παιχνίδι. Ήταν μια πραγματικά μεγάλη νίκη για μας, αλλά μόνο αυτό, μία μόνο νίκη ακόμα. Σήμερα το στρες και το άγχος ήταν στην πλευρά του ΠΑΟΚ. Αλλά παίξαμε σωστά, είχαμε συγκέντρωση. Είδατε πως πήγε το παιχνίδι. Σήμερα ο ΠΑΟΚ δεν έβαλε τα μεγάλα σουτ τα οποία έβαλε στο πρώτο παιχνίδι στην Αθήνα. Εμείς κερδίσαμε αυτή τη σημερινή μάχη. Φέρνουμε στην Αθήνα τώρα πάλι τη σειρά και φέρνουμε μαζί και τη πίεση σε εμάς. Περιμένουμε ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι στην Αθήνα. Ο ΠΑΟΚ είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Έχει πολλά όπλα, έχει ένα εξαιρετικό προπονητή. Είναι γενικά μια ομάδα που μπορώ να πω ότι δεν μας ταιριάζει. Θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ συγκεντρωμένοι για να πάρουμε την νίκη που θα σημαίνει την πρόκληση. Πώς εξηγεί το γεγονός ότι η ομάδα του παίξει 30 πόντους στο δεύτερο δεκάλεπτο και 60 πόντους παίξει στο συνολικά του? 30 στο δεύτερο δεκάλεπτο, 68 στο πρώτο. I must analyze the game to see what it is. They scored 30 points second. They are weak. Okay, it's PAOK is defensive team. Really, like I said before, they're very smart. They play tough. If you miss the timing, pass, or you don't make quick, good decisions, you are in big problems. We don't have quality to read the game very well. So, for this reason, like I said before, PAOK is not good for us. PAOK don't much good to us. We have maybe more players, a little bit more. We have maybe a little more athletic players to play a little bit faster, aggressive. We tried this. We also missed some. We also made a lot of statistics if you analyze the game. Like I say, it was big pressure on both teams, and we was a little bit more lucky tonight. Για να το απαντήσω αυτό θα πρέπει να κάνω ανάλυση πρώτα του παιχνιδιού. Εμείς εντάξει είμαστε μια ομάδα που σήμερα είχαμε λειτουργήσει αρκετά καλά το παιχνίδι. Το ΠΑΟΚ ξέρουμε ότι είναι μια πολύ αμυντική ομάδα, είναι πολύ καλή στην αμυντική της λειτουργία. Μπορώ να πω όμως ότι παίξαμε αρκετά έξυπνα. Παίξαμε πολύ δυνατά. Εντάξει, κάναμε και αρκετά λάθη βέβαια σε όλο το παιχνίδι. Ο ΠΑΟΚ είναι μια ομάδα η οποία αν δεν κάνεις σωστές πάσεις στο σωστό χρόνο, αν δεν πάρεις γρήγορες αποφάσεις και δεν εκτελέσεις γρήγορα, αυτό θα σου δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα απέναντι στον ΠΑΟΚ. Εμείς δεν έχουμε ίσως την ποιότητα να διαβάσουμε το παιχνίδι τόσο καλά όσο ο ΠΑΟΚ. Ξέραμε ότι ο ΠΑΟΚ θα μας πιέσει, παρ' όλα αυτά βγήκαμε νικητές σήμερα. Η διαφορά μας από τον ΠΑΟΚ ίσως να είναι ότι έχουμε έτσι περισσότερους παίκτες και πιο πολύ αθλητικούς που μας επιτρέπουν να παίξουμε γρήγορα και επιθετικά. Αλλά και πάλι λέω ότι λόγω και της πίεσης ίσως εμείς κάναμε πολλά λάθη σήμερα και αρκετές χαζομάρες. Ήμασταν όμως και τυχεροί και κερδίσαμε. Λέει ότι ο ΠΑΟΚ δεν ταιριάζει στην ομάδα του, αλλά ο Μιλόσεβιτς σήμερα έκανε διαφορά με 17 πόντους και 10 rebound και έζοντας το 3. Ήταν αυτό το κλειδί για να φτάσει την νίκη? Yes, if I'm honest, I didn't even watch statistic. To
but it was obviously yes that Albania was very concentrated, and this was one of the goals to have him on 3. And offensively and mainly defensively, because he can got Vassiliadis, but he was really a player with great energy. Like you say, he was most probably the difference. He was the difference tonight. Δεν έχω δει τα στατιστικά, αλλά αυτό το λέτε έτσι είναι. Πραγματικά ο Μιλόσεβιτς σήμερα ήταν ένα πολύ μεγάλο κλειδί για μας, ένα μεγάλο όπλο. Ήταν πάρα πολύ συγκεντρωμένος και αυτό θέλαμε από την αρχή. Ήταν μέσα από τους στόχους μας να το χρησιμοποιήσουμε πολύ στη θέση 3 και επιθετικά, αλλά ίσως και αμυντικά. Απέναντι στο Βασιλιάδη, με αρκάρει το Βασιλιάδη. Είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει πάρα πολύ ενέργεια και την έβαλε και σήμερα στον αγωνιστικό χώρο και σίγουρα ήταν το κλειδί και ο άνθρωπος που κάνει τη διαφορά σε αυτή την νίκη. Είπε ο Γιάννης ο Καραμπούδης πριν ότι πρώτη φορά είδε play-off να παίζονται σε ένα τόσο μεγάλο διάστημα Σαββάτο Σαββάτο. Τελικά πως αυτοί οι διαφορές στις ημέρες ήταν προβλήματα να ετοιμαστεί καλύτερα μετά το play-off. Look, I will say no, but it's very difficult to be smart in this kind to give you the right answer, because we have, first of all, to wait 1 week. You know, when you lost the game Saturday, usually the players keep this energy, 2-3 days. And I hate to play 1 game per week, because this after 2-3 days, they forget about this. Slowly. And like I said, we have maybe more players, to play the rhythm to have game every 2-3 days. I prefer this, but it's no rules. So we react good, but it was really long week. I mean, especially for us, we lost first game, and it was not easy to keep the tension of the players on high level all week. Θα απαντήσω στην ερώτησή σας αρνητικά. Όχι λοιπόν. Είναι και λίγο δύσκολο να φανώ έξυπνος γιατί είναι ξεκάθαρο το τι έγινε. Η σωστή απάντηση έχει ως εξής. Και οι δύο ομάδες έπρεπε να περιμένουν μια εβδομάδα. Εμείς όμως είχαμε το αρνητικό ότι μετά από μια ήττα πάντα μαζεύεις αρκετή ενέργεια. Κάτι το θυμό, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Και αυτό συνήθως μετά από 2-3 μέρες φεύγει. Άρα εμείς έπρεπε να βρούμε κάποιον άλλο τρόπο για να κινητοποιήσουμε τους παίκτες μας. Προσωπικά δεν μου αρέσει καθόλου να παίζω ένα παιχνίδι την εβδομάδα. Σίγουρα εμείς έχουμε περισσότερους παίκτες και αυτό, αν παίζαμε ανά 3 ημέρες, θα ήταν κάτι που θα μας βοηθούσε το βάθος του ρόστερ μας. Άρα σας απαντάω όχι. Το θέμα ήταν να βρούμε και ρυθμό, κάτι το οποίο δεν γίνεται από Σάββατο στο Σάββατο. Προσωπικά προτιμώ να μην παίζουμε ένα παιχνίδι την εβδομάδα. Ήταν μια πολύ δύσκολη και μακρά εβδομάδα για μας και ήταν δύσκολο να κρατήσουμε την πίστη των παικτών στη νίκη.